Όταν πριν από λίγα χρόνια δημιουργήσαμε το προφίλ του Α Κέντρου Φυσικοθεραπείας στο Google Business, βάλαμε ένα μεγάλο στοίχημα: να τεθούμε δημοσίως στην κρίση των επισκεπτών μας και να ικανοποιήσουμε με τις θεραπευτικές μας υπηρεσίες ακόμα και τους πιο απαιτητικούς μας πελάτες. Χρόνια μετά μπορούμε να αισθανόμαστε απόλυτα δικαιωμένοι. Η σπάνια επίδοση με 5 στα 5 αστέρια στην αξιολόγηση της Google από τους ίδιους τους επισκέπτες μας γεμίζει μεγάλη χαρά και μας δίνει ένα πολύ ισχυρό κίνητρο να συνεχίσουμε δυναμικά αυτό που κάνουμε. Ταυτόχρονα όμως μας υπενθυμίζει ότι έχουμε και μία πολύ μεγάλη ευθύνη απέναντί σας. Να είμαστε πάντα δίπλα σας, συνεπείς και αποτελεσματικοί όταν μας χρειάζεστε. Σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας.